Όλοι είδατε και θυμάστε τη μεγάλη κρίση πόνου στη μέση μου. Παρέλυσα, γονάτισα, νοσηλεύτηκα. Αυτός ο πόνος θα μου θυμίζει για πάντα την ανάγκη για στήριξη, για τεχνολογία, για λύσεις, για όλους. Σήμερα υπογράφω την premium σειρά της Firtek. Η νανοτεχνολογία με τα κεραμικά υλικά και τους ημιπολίτιμους λίθους που συνδυαστικά θερμαίνουν έντονα την περιοχή συνέχεια και εκ των έσω, δημιουργούν όμως και καλύτερη οξυγόνωση και αιμάτωση στην περιοχή που υποφέρει. Δημιουργήσαμε με τη Firtek 4 νέα premium προϊόντα. Μία ζώνη οσφίως για τη μέση με μπανέλες και λάστιχα, ένα κολάρο αυχένα, μία επιγονατίδα αλλά και μία επιγονατίδα με ειδικές θήκες για παγοκίστες που περιλαμβάνει συσκευασία της και τις παγοκίστες μαζί. Εμπιστεύτηκα αυτή την νανοτεχνολογία για ένα και μόνο λόγο. Γιατί δεν ήθελα να ρισκάρω ποτέ ξανά τη μέση μου. Ούτε για μια μέρα. Πραγματοποίησα το δυσκολότερο ταξίδι περιπέτειας της ζωής μου. Κίνδυνος ανα πάσα στιγμή. Η ζώνη αυτής της τεχνολογίας λειτουργήσε και με προστάτεψε. Ένιωσα προστασία, στήριξη και τη συνεχόμενη ζέστη που χρειαζόμουν στο πιο επίφοβο σημείο μου. Τη μέση μου. Δεν έπαθα το παραμικρό σε πεζοπορία 26 χιλιόμετρων στους μείον 15 βαθμούς. Καλύτερη απόδειξη από αυτό δεν υπάρχει. Η Firtek έδωσε την τεχνολογία. Εγώ έβαλα την ψυχή μου και την υπογραφή μου εγγύηση για αυτά τα προϊόντα. Γιατί τον πόνο που ένιωσα δεν θέλω να το νιώσει κανείς. Γι' αυτό βρήκα τη λύση. Δεν σου δίνω προϊόν. Σου δίνω υπόσχεση υπογεγραμμένη.